Hi, my dear language learning master. Well, I hope you're doing great today, and I welcome you to Natural Languages as usual, where you're going to learn how you can learn any language while enjoying the process every step of the way. That's right. And today we're back with class number 3 of our Greek course, okay? And well, I mean, if you're following the Greek course, or if you are planning to learn Greek, you know, I really want to see what you think about it. You know, I want to know your opinion on whether this teaching approach, this idea has been useful for you, all right? Whether you're planning to keep going with it in the future, etc. All right. And yeah, as usual, we're just gonna remember the details of the previous classes and we'll continue developing the story. Okay. So yeah, with that being said, and well, of course, if you're here for the first time, there you have episode number 1. Yeah, so you can start the story from scratch. And you know, I'm the student in this class, and the first class of this course was my first ever contact with Greek. All right. So if you're planning to learn Greek, if you're curious about it, watch episode number 1, because if you're starting from scratch like I was, you're going to be able to understand it. And that's the purpose of it, all right? So yeah, with that being said, let's get into it. We can get started. Yeah. Okay, sorry. Θα γράψουμε μία ιστορία. Ωραία. Ο πρωταγωνιστής της ιστορίας είναι ζώο. Mm-hmm. Είναι κροκόδιλος. Τον λένε Γιάννη. Ο Γιάννης είναι αρχιτέκτονας. Mm-hmm. Η δουλειά του είναι αρχιτέκτονας. Ζει στη Γερμανία, αλλά είναι Έλληνας. Mm-hmm. Ζει στο Βερολίνο. Ο Γιάννης μιλάει 4 γλώσσες. Mm-hmm. Γερμανικά, ελληνικά, ισπανικά, γαλλικά. Mm-hmm. Είναι πολύγλωσσος. Ωραία. Ο Γιάννης είναι ιδιαίτερος. Είναι ένας κόκκινος κροκόδιλος. Κόκκινος κροκόδιλος, ναι. Mm-hmm. Επίσης, είναι μικρός. Mm-hmm. I'm just reminding you that when you want to read a Greek word, you put the emphasis wherever there is the intonation. Mm-hmm. I forgot to put it. Sorry about that. I will. Oh, no worries. I'll fix it. Yeah. I'm listening to you saying them. Mm-hmm. Yeah. It makes it easier. You don't have to guess. You don't have to remember. Right. Anyway, ο Γιάννης θέλει να πάει η Ιαπωνία. Mm-hmm. Γιατί αγαπάει τα anime πάρα πολύ. Last 2 words. That's cringy. Γιατί τα anime. Γιατί. You see, I forget. Γιατί αγαπάει. Mm-hmm. Τα anime. Αγαπάει τα anime. Mm-hmm. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και, λοιπόν. Πολύ. Πάρα πολύ. Mm-hmm. Okay. Λοιπόν, ο Γιάννης έχει πρόβλημα. Όπα. How did I do that? I don't know how I did that. Sorry. Λοιπόν, ο Γιάννης έχει πρόβλημα. Ο Γιάννης έχει πρόβλημα. Δεν μιλάει ιαπωνικά. Yeah, δεν μιλάει. Mm-hmm. Χρειάζεται
έναν καθηγητή Ιαπωνικών στην Γερμανία. The thing about some adjectives in Greek is that they change their form depending on how you use them. Okay. For example, even our own names. Just quick explanation. If I introduce myself to you, I'll say, "Είμαι η Αναστασία." If you say, "Who is this? Who does that belong to?" "Της Αναστασίας." The names change depending on how you use them. And yeah, I just want to say that the word for Japanese, it's not Ιαπωνικών, είναι Ιαπωνικά. Mm-hmm. But you will see the names change. The contract will tell me. Yeah. Okay. One second, the last one. Can you read the last one again? Sorry. Of course. Χρειάζεται έναν καθηγητή Ιαπωνικών στη Γερμανία. Janice is Japanese. Όχι. Λοιπόν, like last time, I'm hungry. Θέλω φαΐ. Χρειάζομαι φαΐ. Χρειάζομαι. Okay. Χρειάζομαι νερό. Χρειάζομαι αέρα. Perfect. Ναι. Ακριβώς. He's a Japanese teacher in Germany. Good. Ναι, θετικά. Λοιπόν, χρειάζεται έναν καθηγητή. Ο Αλβάρο είναι καθηγητής. Ιαπωνικών στην Γερμανία. Okay, if I forget again, you can use the hungry example. Perfect. I don't know what to say with me. Λοιπόν, η καθηγήτρια του Γιάννη είναι άνθρωπος. Την λένε Άντζελα. Ζει στη Γερμανία. Είναι όμως Ιαπωνέζα. Είναι καθηγήτρια. Είναι Ιαπωνέζα. Η Αναστασία είναι Ελληνίδα. Ο Αλβάρο είναι Ισπανός. Η Άντζελα είναι Ιαπωνέζα. Άντζελα. Okay. Λοιπόν. Okay. Ο Γιάννης μιλάει γερμανικά. Γιατί ζει Γερμανία. Ζει στη Γερμανία. Μιλάει ελληνικά γιατί είναι Έλληνας και ζούσε παλιά στην Ελλάδα. Ισπανικά μιλάει γιατί ζούσε παλιά στη Σεβίλη. Στη Σεβίλη πήγε... Έλα. Στη Σεβίλη πήγε πανεπιστήμιο. Σπούδασε αρχιτέκτονας για 5 χρόνια. Λοιπόν, μιλάει γαλλικά γιατί έχει μία φίλη Γαλλίδα. A moment. Yes. French friend. Exactly. Bravo. Την λένε Ναταλή. Είναι ζώο. Είναι μία τεράστια. Sorry. Τεράστια γιγαντιαία τίγρης. Τεράστια. Συνώνυμα. Α, τώρα. Τεράστια και γιγαντιαία είναι συνώνυμα. Perfect. Ωραία. Μεγάλη όσο ο πύργος του Άιφελ. Μεγάλη. Όσο ο πύργος του Άιφελ. Είμαι η Ναταλή και εδώ είναι ο πύργος του Άιφελ. Λοιπόν,
ζει στον ουρανό σε ένα μαγικό σπίτι. Ζει στον ουρανό, ναι, στον ουρανό πάνω, σε ένα μαγικό σπίτι. Μαγικό, μαγικό, ναι. Σπίτι. Είπαμε, εγώ ζω σε σπίτι. Αυτό όλο, είναι σπίτι. Magic house. Ναι, ναι. Μπράβο. Bravo. Oh, my goodness, repetition, so... It works! Λοιπόν... έχω μία ερώτηση. Εγώ έχω μία... Έχω. Uh-huh. Εγώ έχω μία ερώτηση. Ερώτηση. Δήλωση. Κοίτα. Δήλωση. Ερώτηση. Ερώτηση. Τώρα αυτό είναι ερώτηση. Περίμενε. Γιατί... Είναι ερώτηση. Πώς είναι ερώτηση. Ποιος είναι ερώτηση. Like why house or what house? Or... Καταλαβες. Γιατί, ποιος, πώς, πότε. Όλα είναι ερωτήσεις. Είναι ερώτηση. Γιατί. Γιατί, ερώτηση. Γιατί, why. Ναι. Περίμενε. Πότε είναι ερώτηση. Τι, ερώτηση. Ποιος, ερώτηση. Πού, ερώτηση. Γιατί, ερώτηση. Όλα αυτά είναι ερωτήσεις. Τι είναι αυτά, τι είναι. Είναι ερώτηση, that's house, ερώτηση, no. Όχι. Όλα αυτά, κοίτα. Πότε είναι... Ερώτηση. Πού, ερώτηση. Πόσα, ερώτηση. Τι, ερώτηση. Mm-hmm. Ερώτηση. Like a question. Μπράβο. Μπράβο. Λοιπόν, εγώ έχω μία ερώτηση. Okay, you have a question, sorry. Ναι. Okay, that's perfect. Awesome. Λοιπόν... Το σπίτι αυτό της Ναταλή, είπαμε, είναι στον ουρανό, ναι. Είναι στον ουρανό. Like a big house. Ζεις στον ουρανό. Στον ουρανό. Wait, like, oh, yeah, yeah. Floating. Όχι, περίμενε. Τα πουλιά φτάνουν στον ουρανό. Τα πουλιά, τσίου, τα πουλιά, πετάνε στον ουρανό. Τα αεροπλάνα, πετάνε στον ουρανό. Okay, like a plane flies in the air, something like that. Ναι. Okay. Στον ουρανό.
La sinefa οι νεφέλες. Όχι. No. That's also Greek. Λοιπόν, ο ουρανός ζει στον ουρανό. Έχει ένα μαγικό σπίτι. Ένα μαγικό σπίτι. Mm-hmm. Πού είναι το μαγικό σπίτι? Περίμενε. Aha. So he has a magic house. That's the second part. Πού. Πού είναι το σπίτι? Mm-hmm. Πες μου. What you mean, like in Paris or was it in the sky? Ναι. Ναι, και τα δύο. Και τα δύο. Και στο Παρίσι και στον ουρανό. Τώρα το πες. You just said it. Και το σπίτι, mm-hmm. ναι, το μαγικό σπίτι, mm-hmm. είναι και στο Παρίσι και στον ουρανό. Okay? Mm-hmm. Okay. Okay. The Paris sky. Paris. Ναι. Ναι. Ακριβώς. Λοιπόν. Εγώ έχω μία ερώτηση. Είπαμε. Εγώ. Μία ερώτηση. Το σπίτι. Όπως είναι το σπίτι. Mm-hmm. Ταξιδεύει. Ταξιδεύει το σπίτι. Ναι. Ναι, λοιπόν, just, ωραία. Just if it moves, right? Ναι. Περίμενε. Ταξιδεύω. Ταξιδεύω. Είμαι στην Ελλάδα. Και θα πάω Ισπανία. Ωραία. Είμαι στην Ελλάδα και θα πάω Ισπανία. Είμαι στην Ελλάδα, ναι, εγώ είμαι στην Ελλάδα, uh-huh. και θα πάω Ισπανία. Θα πάω Πολωνία. I get that, but it's like, you want to go to Spain or Poland? Περίμενε. Relax. Η Αναστασία είναι στην Ελλάδα. Θα πάει, και θα πάει Πολωνία. Θα κάνει ταξίδι. Ταξίδι. Ταξίδι με αεροπλάνο. Ταξίδι με πλοίο. Ταξίδι με... Helicopter. Με ελικόπτερο. No. Με αμάξι. Λοιπόν, ταξίδι. Θα πάω εγώ Πολωνία. Πώς θα πάω? Ταξίδι με αεροπλάνο. Θα κάνω ταξίδι με αεροπλάνο. Θα κάνω ταξίδι με πλοίο. Θα κάνω ταξίδι με ελικόπτερο. Poland by αεροπλάνο. Περίμενε. Εσύ ήρθες παλιά, ο Αλβάρο παλιά, ήρθε Ελλάδα. Ναι. Ήρθε Ελλάδα. Εσύ, παλιά, πριν
5 μήνες, 4 μήνες. Ήρθες Ελλάδα, ήρθες Αθήνα. Oh, okay, okay, okay. Like ήρθες. I went to Athens four months ago. Ναι, ναι, 4, 5, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι. Anyway, let's say 4 μήνες, πριν 4 μήνες. Okay. Ταξίδεψες από την Ισπανία στην Ελλάδα. Ταξίδεψες. Καταλαβες. Okay, so after, ταξίδεψες. Like after Greek, Greece, sorry. No, no, no. Ο Αλβάρο ταξίδεψε από την Ισπανία ή Πολωνία, δεν ξέρω, Ισπανία στην Ελλάδα. Ταξίδεψε από την Ισπανία στην Ελλάδα. Ταξίδεψε. Ήταν εδώ, Ισπανία, εδώ είναι η Ελλάδα, ταξίδεψε από εδώ μέχρι εδώ, ταξίδεψε. Like travel. Ναι, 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 μπράβο. Ωραία. Άρα, το σπίτι. Okay. Ταξιδεύει. Ταξιδεύει, πάει. Yeah, I get it. I'm glad. I'm thinking that every 6 months, the house needs to travel to a different country. That can be useful. Ωραία. Δεις στον ουρανό σε ένα μαγικό σπίτι, είπαμε. Το σπίτι αυτό κάθε 6 μήνες πρέπει να πάει σε διαφορετική χώρα. Ισπανία, Πολωνία, Σουηδία, Φιλανδία, χώρα. Η πόλη, πρόσεξε. No, I understand. Belgium. Περίμενε. Okay. Όχι ποια χώρα. Δεν ρώτησα αυτό. Δεν ήταν αυτή η ερώτηση τώρα. Περιγράφω τώρα. Τώρα περιγράφω. Το σπίτι αυτό, αυτό το σπίτι, το μαγικό, κάθε 6 μήνες πρέπει, δηλαδή είναι σίγουρο, πρέπει να πάει σε διαφορετική χώρα ή πόλη. Δηλαδή χώρα, Φιλανδία, Σουηδία, Νορβηγία, Γαλλία ή πόλη. Βερολίνο. Another country, another city. Ναι, χώρα ή πόλη. Άλλη χώρα. Χώρα. Ωραία. Σε διαφορετική χώρα. Ωραία. Ούψ. Ζει στον ουρανό. Σε ένα μαγικό σπίτι. Το σπίτι αυτό κάθε 6 μήνες πρέπει να πάει σε διαφορετική χώρα. Perfect. Πρόσεξε τώρα.
Προσοχή. Περίμενε, περίμενε. Άρα, άρα, η... Yep. Η Ναταλή μπορεί... πες μου. Άρα... θα εξηγήσω, θα εξηγήσω. Ένα λεπτό. Άρα η Ναταλή... μάλλον, περίμενε, περίμενε. Θα πάρω μαλλιά σου. Άρα, ο Γιάννης... έχει και άλλο πρόβλημα. Η Ναταλή μπορεί να μείνει Γερμανία μόνο 6 μήνες. Άρα, ο Γιάννης, don't be scared, I will explain, άρα ο Γιάννης έχει μόνο 6 μήνες να μάθει Ιαπωνικά. Περίμενε. Άρα, άρα, σκέφτομαι, άρα... Γιάννης, thanks. Όχι, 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 όχι. Εγώ σκέφτομαι, εγώ, άρα, ο Γιάννης έχει κι άλλο πρόβλημα. Κι άλλο πρόβλημα. Η Ναταλή, επειδή μένει σε μαγικό σπίτι και κάθε 6 μήνες πρέπει να αλλάζει χώρα. Άρα, άρα, η Ναταλή μπορεί να μείνει Γερμανία μόνο 6 μήνες. Μόνο 6 μήνες. Στη Γερμανία. Ναι? I'm not sure, but so say like Janice has another problem. Πολύ σωστά, σωστά. Natalie goes to, I mean, because she needs to go to another country every 6 months. Ναι. She can go to Germany. Είπαμε ότι το σπίτι αυτό κάθε 6 μήνες πρέπει, σίγουρα πρέπει, να πάει σε διαφορετική χώρα. Αλλά περίμενε. Στη Γερμανία μπορεί να μείνει μόνο για 6 μήνες. Ωραία. Αχ, όχι. Μπερδεύτηκα. Sorry, my mistake here. I confused Natalie with Angela. Sorry, oh, that's okay. Natalie. That's not. I was trying to say, but how is he going to learn Japanese if he only has 6 months? But. Okay. Oh, okay. That was my mistake. My mistake. I confused the people. I got so caught. Angela is a teacher. Angela is a teacher, yes, but I thought Natalie was a teacher because I got so carried away in trying to. No problem. I confused them. Sorry. No problem. Λοιπόν, πίσω, πάμε πίσω τώρα. Λοιπόν. Το σπίτι αυτό κάθε 6 μήνες πρέπει να πάει σε διαφορετική χώρα. Μπορεί ο Γιάννης να χρησιμοποιήσει αυτό το σπίτι για να πάει Ιαπωνία. Μπορεί ο Γιάννης να χρησιμοποιήσει
αυτό το σπίτι που ταξιδεύει για να πάει η Ιαπωνία. Άραγε, χρησιμοποιήσει. Θέλω, εγώ τώρα πίνω χυμό. Mm-hmm. It's juice, don't worry, it's green because it's with vegetables. Λοιπόν, χρησιμοποιώ καλαμάκι. Αυτό εδώ, καλαμάκι. Mm. Χρησιμοποιώ καλαμάκι. Το χρησιμοποιώ. Άμα θέλω να φάω, χρησιμοποιώ πιρούνι ή μαχαίρι ή κουτάλι. Χρησιμοποιώ. Καταλαβαίνεις. You said you're drinking that juice with the straw. Mm-hmm. Χρησιμοποιώ καλαμάκι. Αυτό εδώ είναι καλαμάκι. Mm. Το χρησιμοποιώ για να πιω χυμό. You drink with a straw. Ναι. Τη λέξη. Το χρησιμοποιώ. Καταλαβαίνεις. Χρησιμοποιώ. Χρησιμοποιώ. Drink. Όχι. Όχι, περίμενε. Εγώ, είπαμε, εγώ τώρα που μιλάμε, εγώ πίνω ένα χυμό. Για να πιω το χυμός αυτό εδώ, για να πιω το χυμό, χρησιμοποιώ καλαμάκι για να το πιω. Χρησιμοποιώ ένα καλαμάκι. So you're drinking the tea, but then to drink the tea you use the straw. Ναι, η πράξη, αλλά οτιδήποτε, τι να σου πω τώρα. Θέλω, θυμάσαι, θέλω να γράψω, εγώ τώρα, θέλω να γράψω. Εμείς, εγώ και εσύ γράφουμε. Mm-hmm. Εγώ γράφω. Ωραία. Mm-hmm. Λοιπόν, εγώ τώρα θέλω να γράψω ένα ποίημα. Χρησιμοποιώ στυλό. Αυτό εδώ είναι στυλός. So you're writing with a pen. Ναι. Mm-hmm. Ναι, αλλά το point είναι θέλω να πιω χυμό, χρησιμοποιώ καλαμάκι. Θέλω να γράψω, χρησιμοποιώ στυλό. Okay. Κατάλαβες. Mm-hmm. Ναι. Ωραία. Πες μου στα αγγλικά τι θα πει χρησιμοποιώ. Στα αγγλικά. Χρησιμοποιώ. Ναι. Like, I understood, but you're saying that, that is similar in English? Όχι, ναι, πες μου. Tell me in English, if you understand it. I want to see. Χρησιμοποιώ? Ναι. Oh, I told you in English. Okay. Ναι. But, what, again, one second, Janis? I can show you again. That's not oh, no, like, how is Janis going to... Oh, wait. I can show you again. I just want you to tell me what you, if you understood. I was trying to explain to you that word right now, that one. Χρησιμοποιήσει. In Greek, the verbs, they change form depending on how you use them. Okay? Θα προσπαθήσω άλλη μία. Περίμενε. Είπα. Εγώ, mm-hmm. είπαμε, θέλω να γράψω. Θέλω να γράψω τώρα. Ωραία. Χρησιμοποιώ στυλό. Με στυλό. Χρησιμοποιώ αυτό εδώ okay. για να γράψω. So, θέλω is you like. Θέλω. Like writing. Or you want to. Ναι. Θέλω. Εγώ τώρα θέλω να γράψω κάτι. You want to write and you use a pen. Ναι. Oh. Μπράβο.
I get more excited than you. Ακριβώς, ακριβώς, μπράβο. Θέλω να γράψω, χρησιμοποιώ στυλό. Θέλω να πιω, χρησιμοποιώ καλαμάκι. Κατάλαβες. Θέλω να χτενιστώ, χρησιμοποιώ βούρτσα. Αυτό εδώ είναι βούρτσα. Okay? Ωραία. Λοιπόν, μπορώ. Ο Γιάννης μπορεί, εγώ μπορώ. Okay? Λοιπόν, ο Αλβάρο έβγαλε ένα βίντεο με ένα quiz. Mm-hmm. Ναι, ωραία. Ο Αλβάρο είπε, μπορείτε να λύσετε, να βρείτε αυτό το quiz. Μπορείτε. Και λέω εγώ, μπορώ. Μπορώ να βρω το quiz. Καταλαβαίνεις. Μπορώ. Πριν, μπορώ, ναι. Εσύ, ο Αλβάρο, έβγαλε ένα βιντεάκι στο YouTube με ένα quiz. Mm-hmm. Ρώταγες, έκανες ερώτηση. Θυμάσαι, ερώτηση, τι είχα πει. Ερώτηση. Ο Αλβάρο ρωτούσε αν μπορούμε να το λύσουμε, να βρούμε το quiz. Αν μπορούμε το quiz. Εγώ είπα πριν μισή ώρα, Αλβάρο, μπορώ να βρω το quiz. Μπορώ. Είμαι έξυπνη. Oh. Μπορώ. Like, that was like for sure or sure. Όχι, είναι εγώ μπορώ, εσύ μπορείς. Your mother μπορεί, your friend μπορεί, εγώ μπορώ. You understand what kind of word? Yeah, that's fine. It's, I'm not sure if I get the meaning. Περίμενε. Εγώ μιλάω ελληνικά. Μπορώ και μιλάω ελληνικά. Γιατί μπορώ, γιατί είμαι Ελληνίδα. Επειδή είμαι Ελληνίδα, μπορώ να μιλήσω ελληνικά. Εσύ, ο Αλβάρο, εσύ, είσαι Ισπανός. Επειδή είσαι Ισπανός, μπορείς να μιλήσεις Ισπανικά. Καταλαβαίνεις. Giannis must or has to use... Όχι. Άκουσέ με. Εσύ μπορείς και μιλάς Ισπανικά γιατί είσαι Ισπανός. Να σου το δείξω. Ο Αλβάρο μπορεί να μιλάει Ισπανικά. Επειδή είναι Ισπανός. It's like I speak Spanish because I'm Spanish. Ναι, of course, yes, that's the meaning, but can you understand that word? Ναι, the meaning, ναι, το νόημα, σωστό, ναι. Αυτό λέω εδώ. Oh, knows or can. Can. Ναι. Can. Μπράβο, μπορεί. Μπορεί ο Γιάννης να χρησιμοποιήσει αυτό το μαγικό
οικονομικό σπίτι για να πάει Ιαπωνία. All right. All right. Perfect. Ναι, ναι. Ναι, ωραία. Κατάλαβες, έτσι. Ο Γιάννης θέλει να πάει Ιαπωνία. Mm-hmm. Μπορεί ο Γιάννης να χρησιμοποιήσει αυτό το μαγικό σπίτι της Ναταλή για να πάει Ιαπωνία. Mm. Ναι, ναι. Ναι, ωραία. I was thinking if he used a different one. Perfect. Okay. Άρα, τώρα, όχι ερώτηση, ο Γιάννης μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτό το μαγικό σπίτι για να πάει Ιαπωνία. Καταλαβες, πριν ήταν ερώτηση. Μπορεί ο Γιάννης να χρησιμοποιήσει αυτό το σπίτι. Mm-hmm. Ερώτηση. Τώρα σίγουρα μπορεί. Όχι ερώτηση τώρα. Τώρα ξέρουμε μπορεί. Ωραία. Yeah, the thing is that the verb can is difficult to use with examples because no, I'm just thinking that I'm thinking about when I use it in English or in Spanish for my classes that it's difficult to how can I say to explain. Yeah, it's difficult to explain with gestures or it's tough, yeah. No, yeah, but I mean it. Yeah, go on, sorry. No problem. I'm very glad we made it there. Ο Γιάννης μπορεί. Για το μέλλον. Το κρατάμε αυτό για το μέλλον. We'll continue. Όχι. Εγώ θέλω να κάνω, υποθέτω, παιδιά στο μέλλον. Τι θα πει αυτό? Εγώ θέλω να κάνω παιδιά, να κάνω παιδιά στο μέλλον. Okay. Το μέλλον. Want to have kids in the future. Ακριβώς. Μπράβο. Άρα, το ότι ο Γιάννης μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτό το μαγικό σπίτι για να πάει Ιαπωνία, το κρατάμε για το μέλλον. Τα αφήνουμε για το μέλλον. Okay. Like we'll do that in the future. Yeah. Ναι, μπράβο, exactly. Awesome. Thank you. Όσο καιρό χρειάζεται ο Γιάννης για να μάθει για από... Λοιπόν, πόσο καιρό, ένας μήνας, δύο μήνες, τρεις μήνες, πόσο. Μήνας, Ιανουάριος, Φεβρουάριος, Μάρτις, Απρίλης, Μάης, ναι. Okay. How long or how many months does it take him to go to Japan? Or does he need to... Oh. Okay. Yeah, but... Yeah, but I have the suspicion that you understood that because you correlated, not because you truly understand it. I understood from the only things that I didn't understand were the question was the beginning, because then I understood like Yanis uses to go to Japan. That I perfectly understood, but the beginning is like how many months, no? Όχι. Okay. Περίμενε. Uh,
Ιανουάριος, Φεβρουάριος, Μάρτιος, Απρίλης, Μάης. Mm-hmm. Είναι μήνες. Mm-hmm. Ένας μήνας, πολλοί μήνες. Ένας μήνας, δύο μήνες. Mm-hmm. Ωραία. 2000... Ω, περίμενε. Αυτό πρέπει να το γράψω. 2019, 2020, 2021 είναι χρόνια. Mm-hmm. Okay. Ένας χρόνος, 2019, 2020, ένας χρόνος. Ωραία. Ένας χρόνος. Mm-hmm. Από το 2019 μέχρι το 2020, ένας χρόνος. Uh-huh. Ωραία. Ωραία. Όλα αυτά, όλα χρόνια. Okay. Ένας χρόνος, πολλά χρόνια. Ωραία. Mm-hmm. Πόσο καιρό, λοιπόν, μήνες, χρόνια, πόσο καιρό. Mm. Πόσο καιρό, καταλαβες, ένα μήνα, δύο μήνες, τρεις μήνες, ένα χρόνο, δύο χρόνια, τρία χρόνια. Πόσο καιρό, π.χ. Mm-hmm. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή. Μια εβδομάδα. Ωραία. Yeah. Μια εβδομάδα, πέντε εβδομάδες, ένα μήνα, πέντε μήνες, ένας χρόνος, πέντε χρόνια, καιρός. Πόσο καιρό. Ένας χρόνο. Περίμενε. Oh. Πόσο καιρό χρειάζεται, mm-hmm. Do you remember χρειάζομαι? Χρειάζομαι. Uses? Χρειάζομαι. All right. Πόσο καιρό χρειάζεται ο Γιάννης... How much time does he need to go to Japan? Όχι. Για να μάθει Ιαπωνικά. Oh, okay. To learn Japanese, sorry. Yeah, I got ahead of myself, my bad. Yes, I understand. You get excited and you... Perfect. Πόσο καιρό χρειάζεται ο Γιάννης για να μάθει ιαπωνικά? Ένας χρόνος. Ένας χρόνος. Μπράβο. Όπα, έλα. Χρειάζεται ένα χρόνο. Όπα, τι έκανα. Γιατί η Άντζελα good teacher. Είναι ωραία. Είναι ένας χρόνος γιατί... Γιατί, μπράβο. Άντζελα είναι good teacher. Γιατί... I forgot how to write, look at that. Γιατί Άντζελα είναι καλή καθηγήτρια. Μπράβο, καθηγήτρια. Ωραία.